αγάπησα και την αγαπώ και την συμπονώ. Φοβούμαι ότι μαζευόμενοι όλοι στο κέντρο και εγκαταλείποντας την επαρχία γινόμαστε μυρολογητές της κατάστασης στην επαρχία, χωρίς παράλληλα να μπορούμε να τη βοηθήσουμε. Φρόντισα λοιπόν μαζί με την επαγγελματική μου απασχόληση να έχω και μια πνευματική επίδοση, ώστε να εκφράζω κατά έναν τρόπο τους καημούς, τις απαιτήσεις, τις αξιώσεις, τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις φυσικά του επαρχιακού χώρου. Πρώτη επαφή με τη λογοτεχνία είχα κατά τη διάρκεια των φοιτητικών μου σπουδών. Κατά τα καλοκαίρια, μένοντας στον τόπο μου, στην Αταλάντη της Λοκρίδας, έστελνα ερασιτεχνικές ανταποκρίσεις στις διάφορες εφημερίδες του κέντρου, περιγράφοντας τα τοπικά γεγονότα. Αυτό μου δημιούργησε την εντύπωση ότι θα μπορούσα με κάποιους εντονότερους ερεθμούς να επεκταθώ στον κυρίως χώρο της λογοτεχνίας και να αποδώσω κάτι το οποίο θα μπορούσε να θεωρηθεί αξιόλογο. Για μένα κύριο και κέριο γεγονός, το οποίο σημάδεψε τη ζωή μου, με ενέπνευσε και μου έδωσε το δικαίωμα να πω τον λόγο μου, ήταν το αλβανικό, όπως λέμε, έπος. Η πρώτη μου λοιπόν προσπάθεια ήταν να παρουσιάσω βάσει των αναμνησιών μου του μετώπου τις εντυπώσεις μου, τις συγκινήσεις μου, τα οποία αντλήσαμε όλοι μας από εκείνο τον πόλεμο. Το 1951, όταν πλέον έφυγα από την Αθήνα σαν δικηγόρος που ήμουν εκεί πέρα και ζήτησα μετάθεση στο Ετώ Πρωτοδικείο της Λαμίας, έβγαλα το πρώτο μου βιβλίο, τους μαχητές και ανθρώπους στη σκιά του πολέμου. Συνέχισα άλλοτε με ποιητικές συλλογές και άλλοτε με πεζά την προσφορά μου στις μνήμες του παρελθόντος. Έγραψα συνολικά 9 μέχρι τώρα συλλογές ποιητικές και 8 πεζογραφικά βιβλία. 2 συλλογές διηγημάτων, τις πικρές ώρες και τους αποσυνάγωγους, το οποίο είναι το τελευταίο μου βιβλίο, και τη φυλή και το ποτάμι, συλλογή δοκιμίων, το οποίο έβγαλα στην Αθήνα το 1980 και το οποίο νομίζω ότι με εκφράζει περισσότερο. Γεθσιμανή. Ήρθαν στιγμές, γκρίζες στιγμές, που ένιωσες στιφή τη γλώσσα σου, τη σκέψη να συμπτήσεται σε μια Γεθσιμανή κι είπες, ηλί λαμάσα βαχθανή. Γιατί είδες ή σου φάνηκε πως είδες με λολαμένα πρόβατα να μοιάζουν οι σκοποί και κουρελόπανα να γίνονται οι σημαίες, κι αυτοί που τους ενόμιζες ανθρώπους σαν σαύρες κλείστηκαν στα ερείπια. Και θέλησες, πόσες φορές δεν θέλησες, να σου λείπεν αυτή η μακροπρόθεσμη τιμή, να σου κάποιο εφήμερο, μια πεταλούδα, ένας ρομαντικός νεκρός σε ένα βιβλίο. Μα πάλι ο αποσπερίτης σε εγκαρδίωσε, γιατί σου υποσχέθηκε να γίνει αυγερινός. Και εσύ, βαλαντωμένος και ικτρός, ξανά με στεναγμό επήρες το γυλιό σου κι είπες εμπρός κι όπου το βγάλει. Κάποιες φωνές απόκοσμες σε πρόσταξαν πως δεν θα πρέπει το χαμόγελο να χάσεις, γιατί αλλιώς θα έχεις γεράσει ανεπανόρθωτα σαν τον Ισκαριώτη, άρνηση δειλή. Μπάρμπα, έλα εδώ ρε Μπάρμπα.
τώρα θα δεις τι θα σου κάνω εγώ, Μπαρμπατζουρβέναγα. Έλα εδώ ρε Μπάρμπα και πες μου έτσι. Θέλω να μάθω τι γάλα πουλάς ρε Μπάρμπα. Όχι Μανώλα, όχι και μου λες τι δεν. Εγώ πουλάω γάλα, προβατιές σου, κατσίκες σου και γελαδινό. Αυτό είναι. Έλατε που ο Μπαρμπατζουρβέναγας έχει άλλα στο νου του. Κι όλο του λέω εγώ ότι αυτά τα γάλα τα πουλάει ο Μπάρμπας μου. Κι αυτός με δέρνει. Όχι τι σου λέει κάνε. Τι μου λέει, ότι πουλάς πηγαδίσο, ποταμίσο και θαλασσινό. Όχι Μανώλα, χαϊ πόντουνε ρε. Χαϊ πόντουνε του ιάρμου να τον αφαλουκόψουμε θες. Να τον έρχεται Μπάρμπα, το νου σου, το νου σου. Δώσ' του ξύλου. Ωι αφωρέ, πότι το χαλεύετε ωρέ, πό να έρχεστε έξω από το σεράγες ωρέ, πό να κάνετε φασαριές, πό τα βαντουριά. Όχι τι λέει κρεγιός, λέει Μπάρμπα ότι κλέψαμε τα γαϊδούρια. Όχι κρεγιός, όχι παίρνω πηδέν μπροστά, δεν πάω πουθενά Μπάρμπα. Κάτσε εκεί που κάθεσαι. Δεν μου λες ρε. Έτσι τώρα που θύμισα να μη σου βγάλω τρίχα το μουστάκι. Ωι αφωρέ, Όχι πέρα. Κάτσε και που κάθεσαι πηδέν, γιατί έχει Μπάρμπα το πηδέν. Ξεκίνησα στον Καραγκιόζη από 5 χρονών με τον Γιώργο τον Κουτσούρη στο συνοικισμό Δουργουτίου. Κατόπιν αφού γαλουχηθήκαμε μέσα σε αυτό το κλίμα, κατά ευτυχή συγκυρία έφτασα να γνωρίσω το 70 τον Γιώργο το Χαρίδημο, που εκεί και μαθήτευσα πλέον την τέχνη. Ο Γιώργος ο Χαρίδημος μου έμαθε να κατασκευάζω φιγούρες και το βασικότερο τη σειρά που θα πρέπει να ακολουθούμε για να στοιχιώνεται σωστά ένα θεατρικό έργο. Αυτά κατά βάση θα λέγαμε από την παιδεία μου γύρω από τον Καραγκιόζη. Τον υπόλοιπο καιρό ασχολήθηκα με τη μελέτη στην προέλευση του Καραγκιόζη και έτσι μελετώντας γύρω πάντα από τον Καραγκιόζη έφτασα στο ίδιο το συμπέρασμα που έφτασε και ο μεγάλος ο Κώστας ο Μπύρης, ότι προέρχεται από τα Ελευσίνια και Καβύρια μυστήρια, και με μελέτες μου προσπάθησα να πλαισιώσω την κεντρική θα λέγαμε και αρχική μελέτη του Κώστα του Μπύρη. Επίσης με άλλες μελέτες αποδεικνύω το πόσο συνάφεια υπάρχει μεταξύ αρχαίας τραγωδίας και Καραγκιόζη. Όταν το 1975 έφτασα εδώ στη Λαμία σαν καθηγητής πάντα, ασχολήθηκα πρώτα πάλι με λαογραφικές μελέτες και με διαλέξεις γύρω από τον Καραγκιόζη και αργότερα ερασιτεχνικά θα λέγαμε, δίνοντας ορισμένες παραστάσεις. Σιγά σιγά άρχισα να ολοκληρώνομαι από φιγούρες, γιατί αυτό έλειπε, από μπερντέδες και λοιπά και τα διάφορα μηχανήματα που χρειάζονται, με αποτέλεσμα να φτάσω φέτο να δημιουργήσω αυτό το ελληνικό θέατρο σκιών που είναι ιστορικά αυτό το πρώτο χειμωνιάτικο θέατρο σκιών που δημιουργείται από καταβολής Καραγκιόζη, νεοελληνικού Καραγκιόζη θα λέγαμε, από Μήμαρου και μετά. Υπήρχαν βεβαίως χειμωνιάτικα στέκια, αλλά ήτανε περιστασιακά. Αυτό είναι το πρώτο, επαναλαμβάνω, χειμερινό θέατρο σκιών που φτιάχτηκε με προδιαγραφές καθαρά για θέατρο σκιών. Μέσα λόρδα, κι όποιος θέλει το κακό μας το πορτοφόλι του στην τσέπη μας. Ταυτόχρονα βέβαια με το ελληνικό θέατρο σκιών είμαι και στο τεχνικό λύκειο που διδάσκω ως ηλεκτρονικός. Και θα πρέπει να τονίσω ότι δεν παίζω μόνος μου Καραγκιόζη, με βοηθάει η γυναίκα μου, η οποία επίσης είναι φιλόλογος καθηγήτρια, και ακόμη όταν η παράσταση είναι μεγάλη και έχει πολλά πρόσωπα, έρχεται και ένας τρίτος καθηγητής, ο Γιάννης ο Χριστόπουλος, που είναι τεχνικός και αυτός στο σχέδιο,
Και έτσι από ό,τι βλέπουμε γύρω από τον Καραγκιόζη πια έχουν μαζευτεί καθηγητές. Αυτή την παράγκα είναι καλοθρεμένα, οξόν από μένα. Να το. Βγαίνει από την παράγκα ρε, θα το σκοτώσεις. Ξέρω και καλό σημάδι, όπα, το σκότωσα ρε, το σκότωσα πανά. Μαδούλα μου, όπα. Ασχολούμαι με την τοπική ιστοριογραφία από το 1968. Το μόνο κίνητρο το οποίο με όθησε στην ασχόληση αυτή είναι κυρίως η αγάπη την οποία τρέφω προς τη Λαμία. Τα θέματα μου είναι κυρίως ιστορικά και όπως είπα προηγουμένως ιστοριοειδηφικά. Είναι θέματα αποκαλυπτικά γύρω από τα τυπογραφία της Λαμίας, τον τύπο της Λαμίας, τους ξένους οι οποίοι κατά καιρούς ήρθαν στη Λαμία και απόκτησαν ελληνική ηθαγένεια, όπως μάλιστα οι Περώτες, Μακεδόνες και πάρα πολλοί Θεσσαλοί. Επίσης έχω ασχοληθεί με το εν Λαμία τουρκικό προξενείο, με τα τυπογραφία της Θεσσαλίας, με τα τυπογραφία της Λαμίας και γενικότερα γύρω, όπως είπα και προηγουμένως, από θέματα καθαρώς ιστορικά. Από το 1973 διευθύνω το τοπικό ιστορικό αρχείο Λαμίας. Η Λαμία είχε πάντοτε τύπο και κατά τον περασμένο αιώνα και κατά τον 20ο αιώνα. Ο τύπος του περασμένου αιώνα είναι πλουσιότατος και μάλιστα οι στήλες του είναι γεμάτες από κρούσματα της ληστείας. Ο τύπος του περασμένου αιώνα σήμερα βρίσκεται στην Αθήνα, κυρίως στην Εθνική Βιβλιοθήκη και στην Πενάκιο Βιβλιοθήκη. Αλλά δεν υστερεί όμως και ο τύπος του 20ου αιώνα και μάλιστα ο προπολεμικός τύπος. Επειδή την εποχή εκείνη δεν είχαμε ραδιόφωνο, τηλεόραση για να έχουμε ειδήσεις, γι' αυτό ο τοπικός τύπος ήταν η μόνη πηγή από την οποία έπαιρνε ειδήσεις οι κάτοικοι και της πόλης και της περιοχής. Ανάμεσα σε αυτές είναι η εφημερίδα «Η Επαρχία», της οποίας μάλιστα το αρχείο βρίσκεται όλο στο τοπικό ιστορικό αρχείο Λαμίας από το 1927 έως το 1973. Ο τύπος, μάλιστα ο προκατοχικός, είχε και ιδιαίτερες σελίδες μέσα λογοτεχνικές. Είχαμε ποιητική στήλη πεζογραφήματος, το λαμιακό χρονογράφημα ήταν αναπτυγμένο, αλλά ο τύπος όμως μετά την κατοχή είναι ακόμα πλουσιότερος. Τότε έβγαιναν στην πόλη μας και τα περιοδικά Φθιώτης και Στρελωδική Εστία και άλλες εφημερίδες, οι οποίες και αυτές είχαν πλούσιες στήλες σε ειδησιογραφία και σε λογοτεχνία. Σήμερα ο τύπος της Λαμίας επισκιάζεται από τον αθηναϊκό τύπο. Επίσης επισκιάζεται και από την τηλεόραση και από το ραδιόφωνο. Αλλά όμως αυτό δεν σημαίνει πως δεν υπάρχει τύπος. Και τώρα εφημερίδες εκδίδονται και περιοδικά εκδίδονται και μάλιστα έχουμε και καλούς συνεργάτες. Ανάμεσα στα άλλα βγαίνει στην πόλη μας και η ετήσια φιλολογική έκδοση τα Φθιωτικά Χρονικά. Οι σελίδες του οποίου καλύπτονται με θέματα ιστορικά, ιστοριοειδηφικά, λογοτεχνικά, λογογραφικά και γενικότερα είναι η έκφραση του νομού μας και της περιοχής. Επίσης είναι χαρακτηριστικό ότι το περιοδικό Φθιωτικά Χρονικά γίνεται ανάρπαστο. Τυπώνεται σε 700 περίπου αντίτυπα και πριν ακόμα κλείσει ένα εξάμηνο εξαντλείται. Όχι μόνο εδώ πέρα στην πόλη μας, αλλά και στην Αθήνα Πολιέτη και σε άλλες πόλεις της Ελλάδος. Είναι μια φωτογραφία το 1903 από τα αποκαλυπτήρια του Ανδριάντα του Αθανασίου Διάκου, στην οποία φαίνονται οι επίσημοι της εποχής εκείνης.
Γεννήθηκα στη Λαμία. Ο πατέρας μου ήταν από τις Πενταγιούς της Δωρίδας, η μητέρα μου ήταν από τις Κουμποτάδες έξω από τη Λαμία και από τα μαθητικά μου χρόνια ακόμα έγραφα, όχι βέβαια σπουδαία πράγματα. Η πρώτη ποιητική συλλογή που τύπωσα ήταν όταν ακόμα είχα βγάλει το γυμνάσιο. Την τύπωσα μόνος μου σε κάποιο πιεστήριο που μου παραχώρησε κάποιος φίλος τυπογράφος από τη Λαμία και το χαρτί το αγόρασα με δικά μου χρήματα και μέσα από εκεί πέρασα αυτά που νόμιζα εγώ ότι μπορούσα να γράψω, πράγματα όχι βέβαια σπουδαία. Η συλλογή ήταν μέσα από σουρεαλιστικά ρεύματα, από ρεύματα παραδοσιακά, ένα τουρλού ας πούμε έκφρασης ποιητικής. Μετά ξαναγράφω σε περιοδικά, σε εφημερίδες. Κάποτε εξέδιδε κάποιος φίλος μου, ο οποίος βέβαια δεν ζει τώρα, μια εφημερίδα εδώ στη Λαμία, το Νέο Βήμα, και μέσα εκεί περνούσαμε πάρα πολλά πράγματα, άλλοτε με επιφυλίδες, άλλοτε με χρονογραφήματα, άλλοτε με διάφορες μελέτες ποιητών, ζωγράφων και άλλα διάφορα πράγματα. Εκείνος που μου έδωσε την όθηση έτσι για να ασχοληθώ με την ποίηση πιο πολύ ήταν ένας παλιός καθηγητής μου, ο κύριος Αποστόλης Ζορμπάς, ο οποίος σήμερα είναι συνταξιούχος και που μου είπε ότι θα μπορούσα να γράψω πάρα πολύ καλή ποίηση. Τώρα, έγραψα ποίηση καλή ή όχι, αυτό εξαρτάται από το αναγνωστικό κοινό με το οποίο ήρθα σε επαφή, με την συλλογή μου καταγραφή που μου εξέδωσε η σύγχρονη εποχή. Στην καταγραφή μιλάω για όλο αυτόν τον κόσμο που βασανίστηκε, για αυτό όλο τον κόσμο που ένιωσε αυτή την πλήξη, αυτή τη μοναξιά, αυτή την μόνωση, όχι μονάχα μέσα σε κλειστά δωμάτια, όχι μονάχα μέσα σε κλειστές πολιτείες ή χωριά ή μέσα σε τόπους εξορίας, αλλά μέσα στον ίδιο τον εαυτό τους, μέσα στη δουλειά τους, μέσα εκεί που δεν μπορούσαν ούτε οι ίδιοι μόνοι τους να μιλήσουν. Η καταγραφή είναι, μπορώ να πω, η ίδια η ζωή μου. Είναι αυτά που ένιωθα όλο αυτόν τον καιρό, μόνος, που μπορώ να πω ότι καμιά φορά οι φίλοι μου φοβόντουσαν να με πλησιάσουν, να μου μιλήσουν, και που εγώ αυτή τη μοναξιά και αυτή την πλήξη, αυτή την μόνωση την ένιωθα πάρα πολύ έντονα. Ήθελα λοιπόν να βρω μια διέξοδο και τη διέξοδο αυτή τη βρήκα γράφοντας την καταγραφή. Εκείνη η μάντρα στη γειτονιά ήταν μεγάλη. Χαμηλά είχε ψινά μουσκλια. Εκεί παιδιά παίζαμε με φωναχτά και στις σκληρές πέτρες σκάγαμε τις γιορτές στα βαρελότα. Κάποτε πατώντας τους αρμούς φτάναμε στην κορφή και σε αυτή τη μάντρα σφραγίσαμε την πρώτη μας πολιτική πράξη γράφοντας συνθήματα. Ήταν κικίπη ανάμεσα στους δυο μαχαλάδες με τα φρουτόδεντρα. Τα δέντρα με τις πυκνές φιλοσές πανάμεσα πέρναγε ο ήλιος και οι παιδικές μας φωνές. Η κήπη με τις μοσχοβολιές από τα αγριολούλουδα και τις καναπίτσες, με το στενό ρέμα που κυλούσε μορμή και εμείς λουσμένοι στην ευωδιά και στον ήλιο σκάλι τρέχαμε παίζοντας. Οι κήποι που έγιναν κρυψώνες τις μακριές ώρες του διωγμού, τις ώρες εκείνες, τις μέρες εκείνες, τις νύχτες εκείνες που κρύβαμε τις πληγές που αιμορρούσαν, πληγές που ήταν πηγή ζωής που ανάβλιζε ελπίδα, πληγές που γίνηκαν στη διαδήλωση, στη μάχη με τους συντρόφους. Τότε που οι γερόντι μας καθισμένοι στο πεζούλι αυλής μέχρι αργά, πέρα από το δειλινό περίμεναν το γυρισμό μας με ένα σφίξιμο στο στήθος ολοέγνια. Τότε που όταν αντάμωναν οι άνθρωποι μιλούσαν με τα μάτια
και αμίλητοι λέγαν τόσα πολλά και ήταν τόσο ευτυχισμένοι. Τότε που σε μια ατέλειωτη πορεία σχεδιάζαμε τον αυριανό κόσμο, το μεγάλο και ωραίο. Είδαμε αυτούς που βάδιζαν αργά στους σκονισμένους δρόμους, κρατώντας κάτω από τη μασκάλη τη διπλωμένη κουβέρτα της φυλακής, γυρίζοντας στο σπίτι τους στο Σούρουπο, και στη μουχρή ώρα της μέρας είδαμε να βγαίνουν από τις πόρτες των καταστημάτων φοβισμένες ανθρώπινες σκιές, προσεκτικά, για να τους δουν ωραίους και δυνατούς με τη σκληρή υπομονή και απόφαση. Ήταν τότε, σε καιρούς μεγάλους που σκαλίζαμε εξόριστοι, ολόρθιοι σκελετοί στα ξερονίσια στις σκληρές πέτρες τα ονόματά μας, και τη μέρα και το μήνα και το χρόνο, σε καιρούς ολόφωτους μέσα σε απόλυτο σκοτάδι. Άφθονα τα δώρα της φύσης στον καιρό της πλούσιας γενναιόδωρης συγκομιδής. Ταλαιπωρημένες, ροζιασμένες μορφές χωρικών αυλακώνουν τη μοίρα τους. Χαράζουν την πορεία πλεύσης τους κατά πώς συνήθισαν τόσα φθινόπορα τώρα. Μα απόκαμαν στην πλάβα συνήθεια τους. Το καφενεδάκι τους χώνευε μέσα του σαν τυχόβολη. Τους ρούφαγε λέμαργα στον αφανισμό μέσα στην άγνοια της απλοϊκής τους αφέλειας. Η δουλειά μου στον πνευματικό χώρο είναι λίγη. Ξεκίνησα σαν δάσκαλος το 1978 σε ένα χωριό της Φθιώτιδας, στον Πράλο. Πολλές ανησυχίες, πολλά όνειρα, πολλές επιδιώξεις και πολλές ελπίδες. Αλλά τελικά αποδείχθηκε στην πράξη ότι τα περισσότερα ήταν ουτοπία. Η επαρχία έχει πάρα πολλά προβλήματα και μάλιστα στον πνευματικό χώρο. Οι άνθρωποι δεν ασχολούνται με τα γράμματα, με τις τέχνες. Είναι εκείνο το καφενείο που τους έχει αλωτριώσει, το χωράφι, η λάσπη, τους έχει ρίξει σε ένα πνευματικό σκοτάδι. Και όταν κάποιοι επιχειρούν να δημιουργήσουν κάτι, δεν δέχονται μόνο την αδιαφορία των ανθρώπων. Δέχονται τον πόλεμο, την επίθεση. Και μάλιστα μια επίθεση με ένα ανεξήγητο μίσος. Δύσκολο να βρεις ανθρώπους, να συνεργαστείς, να νιώσουν τον παλμό της καρδιάς σου, τα όνειρά σου, να αγωνιστείς, να προχωρήσεις μαζί τους στο δύσκολο μονοπάτι αυτό, το μονοπάτι που λέγεται πνεύμα, που λέγεται καλλιτεχνική επιδίωξη, που λέγεται κουλτούρα. Όταν το 1978 λοιπόν διορίστηκα στον Πράλο της Φθιώτιδας, ξεκίνησα μικρή προσπάθεια. Έβγαλα ένα περιοδικό με το όνομα Φθιωτική Σκέψη. Το περιοδικό έζησε μόνο 2 χρόνια
και η αιτία ήταν καθαρά ο πόλεμος που δημιουργήθηκε μέσα στη Φθιώτιδα, γιατί να βγει αυτό το περιοδικό, ποιος το βγάζει, και μάλιστα αυτός που το έβγαζε ήταν μικρός στην ηλικία. Πάντα οι νέοι έχουν τέτοια προβλήματα, ή τουλάχιστον τις περισσότερες φορές. Έχω ασχοληθεί σχεδόν με όλα τα είδη του γραπτού λόγου. Με την λαογραφία, με την ιστοριοδηφία, με την λογοτεχνία, και μέσα εκεί μπορούμε να αναφέρουμε την ποίηση, το δοκίμιο, το χρονογράφημα, και 3 χρόνια περίπου με την δημοσιογραφία, σε συνεργασία με λαμιώτικες εφημερίδες. Τώρα τα τελευταία χρόνια ασχολήθηκα με την παιδική λογοτεχνία, και μάλλον αυτό θα είναι το αντικείμενο το οποίο θα με απασχολήσει πάρα πολύ στο μέλλον. Βουβή, σκυθροπή, περπατούσαμε στο χιονισμένο μονοπάτι της ζωής. Τα χελιδόνια άργησαν φέτος να έρθουν, τα κλαδιά των δέντρων δεν άντεξαν, έγειραν προδομένα στη γη, κι εμείς, αδερφέ μου, βαδίζαμε παγωμένοι. Έπρεπε να καταλάβουμε την κορφή, αυτό κάναμε. Ήταν η καρδιά που μας καλούσε, αδερφέ μου, ήταν η ιδέα. Τα παιδιά της προπολεμικής εποχής, οι συνομιλικοί μου, οι συμμαθητές μου, οι συμφοιτητές μου, ήσαν τα παιδιά της επαρχίας. Τα σεμνά, τα στερεμένα, τα ονειροπόλα. Με πολλή συγκίνηση, με πολλή αγάπη, πάρα πολύ αγάπη. Θυμούμαι φυσιογνωμίες συμποτών μου, συμμαθητών μου, συμφοιτών μου, με τους οποίους μοιραζόμαστε τα όνειρα, τις στερήσεις, τις θεμιτές μας φιλοδοξίες. Δεν είχαμε πολλές απαιτήσεις. Είμαστε οι σεμνοί και οι ταπεινόφρονες νέοι, οι οποίοι είχαμε και ένα επαχθές προνόμιο στα πρώτα μας φοιτητικά χρόνια να ζούμε κάτω από τη δικτατορία του Μεταξά. Αυτό που μας αφαιρούσε την ελευθερία της σκέψης, αυτό το οποίο ήθελε να μας κάνει μηχανές νευρόσπαστα ενός φασιστικού καθεστώτος, του οποίου βέβαια δεν είχαμε πλήρη και συνειδητή την καταστροφική για όλους μας σημασία, ήταν οπωσδήποτε κάτι ξένο προς την ψυχοσύνθεσή μας. Φροντίσαμε οι περισσότεροι να μην γίνουμε φαλαγγίτες, να μην γίνουμε φασάκια. Έτσι προετοιμάσαμε τον εαυτό μας, ώστε όταν ακούστηκε το «Είτε πέδες Ελλήνων» της 28ης Οκτωβρίου του 40, με έντονο μέσα μας τον φιλελευθερισμό, να αποδείξουμε σε όλο τον κόσμο ότι είμαστε τα παιδιά της Ελλάδας, το παράδειγμα σε όλη την υπόδουλη και προσκυνημένη Ευρώπη του Οκτώβριου του 1940. Ο δάσκαλος, μνημόσυνο Αλεξάνδρους Βόλου. Θέλει αρετήν και τόλμην η ελευθερία. Ανδρέας Βος. Το λόγο που από το στόμα σου έβγαινε και από το μέλι πιο γλυκός, δεν τον εκράτησες φυλακισμένο στο μυστικό εργαστήρι των εστέτ και στην ψεφά η τέχνη για την τέχνη. Παρθενικός, αλήτρωτος, μαντατοφόρος, σαν Ηρακλής πολύαθλος και γενναίος, την αρετή φορτώθηκε στον ώμο και τράβηξες μπροστά οδηγητής. Σοφός όχι μονάχα από τη γνώση, βαρύς όχι μονάχα από τα χαρτιά σου, αλλά από τον πόνο των απλών περίφροντης, είπες στον έσου ωραίος έφηβος. Δάσκαλος, καπετάνιος, ωραίος
και στάθηκες Ολύμπιος κι άνθρωπος, στη βία και στο ψέμα Νέστορας. Ήπιες φαρμάκι γελαστός, ρούφηξες μέλι πικραμένος. Σε γάβληξαν, σε δάγκωσαν σκυλιά, σε μούντζωσαν, σε ράπησαν οι Φιλιστέοι. Τον αρχηγό του Αντάρτικου, της Ρούμελης και όλης της Ελλάδας, το Θανάση τον Κλάρα, τον δοξασμένο και τραγικό άνθρωπο, τον Άρη Βελοχιώτη, τον γνώρισα τέλη Μαρτίου 1943. Στο χωριό μου που γεννήθηκα και μεγάλωσα και τα παιδικά μου χρόνια, είχα αρχίσει να φαίνεται ότι μέσα μου υπήρχε αυτό που λέει τη ζωγραφική. Ήμουνα ο πρώτος του σχολείου και συνέχισα να καταγράφω σε πλάκες, σε κορμούς δέντρων, σε διάφορα αυτά με κάρβουνο ή και χρώματα τα οποία τα βρίσκα μόνος μου. Έφυγα βέβαια πολύ μικρός από το χωριό μου, γύρισα πάρα πολλά μέρη, γύρισα το 1941 στον τόπο μου. Οπότε και πάλι άρχισα να ασχολούμαι πάλι με τη ζωγραφική, μένοντας στον τόπο μου. Τα θέματα μου τα εμπνεύστηκα από τη φύση περισσότερο. Έπιασα τα θέματα της αγροτιάς. Μετά έκανα πολλές προσωπογραφίες στον αγρότη, οπουδήποτε. Ήθελα να του δώσω αυτό το παράστημα, αυτό το αδρή πρόσωπο, αυτό το σκυργογημένο άνθρωπο που μοχθούσε μέσα στη βιοπάλη και στη ζωή του. Από αυτή την πλευρά ένιωθα μια ικανοποίηση βγάζοντας αυτόν τον άνθρωπο. Το 1958 πήγα στο Άγιον Όρος και σπούδασα την αρίστια γεωγραφία, τη Βυζαντινή, δηλαδή έμαθα την ανατομία. Οπότε ξαναγύρισα και συνέχισα το έργο μου σε διάφορες περιοχές.
στην εκκλησία δούλεψα 3 χρόνια. Δηλαδή να υπολογίσουμε τα 3 χρόνια δούλεψα, να σας πω, το περισσότερο χρόνο νύχτα. Διότι η νύχτα ήταν η πιο κατάλληλη στιγμή που ήμουν ήρεμος, που σκεπτόμουν πιο καλύτερα για να δουλέψω μέσα σε αυτό το φως που είχε μέσα η εκκλησία. Επιπλέον έβγαινα τη νύχτα εδώ, άκουγα τις κουβάγες, εδώ άκουγα τα κυπροκούδωνα του χωριού, αισθανόμουν μια γαλήνη, αισθανόμουν μια κάποια στον εαυτό, στην καλλιτεχνική μου κατάσταση, αυτό που δούλευα εγώ, αισθανόμουν χαρούμενος πάντα και έμεινα με κέφι μέσα στην εκκλησία και δούλευα σκληρά νύχτα σχεδόν. Πολλές φορές ξημέρωνα κιόλας. Πολλές φορές ξημέρωνα. Μου φέρναν φαγητό εδώ οι χωριάτες, ήταν τη γυναίκα που με βοηθούσε, ανέβαινα πάνω στο καβαλέτο να ανέβω πιο ψηλά για να δουλέψω. Και συνέχεια, εδώ τα σπίτια αυτά ήταν τα πιο κοντινά που με βοηθούσαν. Μικροί μαθητές ή μαθητές της 3ης τάξης του 5ου Δημοτικού Σχολείου Βύρωνα. Οι μαθητές διάλεξαν ένα πρωτότυπο τρόπο για να δείξουν την αγάπη τους και την αφοσίωσή τους στην ειρήνη. Στο τάζ η Μαρία Καρίδη. Αποφασίσαμε να κάψουμε τα πολεμικά μας παιχνίδια και τα πολεμικά κόμιξ γιατί αγαπάμε την ειρήνη και θέλουμε να τη φέρουμε σε όλο τον κόσμο. Και αυτό είναι σαν σύμβολο να σταματήσουν να φτιάνουν άλλα όπλα και σαν παιχνίδι. Τι παιχνίδια έφερες εσύ? Ένα σπαθί, 2 πιστόλια, μια ζώνη, αυτά. Εσύ θα αγοράσεις άλλη φορά πολεμικό παιχνίδι? Όχι, δεν θα αγοράσω ποτέ, δεν είναι το πάνω. Αν όλα τα παιδιά της γης φωνάζαν. 1986. Έτος ειρήνης. Δεν θέλουμε τον πόλεμο ούτε για παιχνίδι. Αγαπάμε τη ζωή. Παίζουμε ειρηνικά παιχνίδια. Αγωνιζόμαστε για την ειρήνη. Αυτά γράφουν τα παιδιά στην ειρήνη που μας έστειλαν για να μας γνωστοποιήσουν την απόφασή τους να κάψουν στην αυλή του σχολείου τους τα πολεμικά παιχνίδια. Σκεφτόσαστε αλήθεια πόσο ωραίο θα ήταν αν το παράδειγμα των μαθητών ακολουθούσαν και όλοι οι μεγάλοι του πλανήτη μας και κατέστρεφαν και αυτοί τα δικά τους πολύ πιο επικίνδυνα πολεμικά παιχνίδια? Ο Δήμος Καλυθίας και η Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών τιμούν το λογοτέχνη Δημήτρη Ραβάνη.